Βρισκόμαστε στην παραλία του αέρα και ετοιμαζόμαστε να κάνουμε μεγάλη χαλάστα. Δεν ήταν αυτός ο σκοπός του βίντεο, αλλά δεν πειράζει. με πόλεμο, γιατί θα κάνω... Αμά, πάνε! Τι κάνεις κομμούτο! Έγινε έτσι. Σαπουνάδο. Τάγια, μας διακόψεις το βίντεο. Συγγνώμη κιόλας. Πάμε την αρχή, πάμε την αρχή. Είναι κατάσταση η οποία ξεπερνιέται. Βρισκόμαστε στην παραλία του αέρα. Πίσω μας χιλιάδες Λουωμένων, και παίζουν ρακέτες. λιάζονται. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι μια παγκόσμια πρωτοτυπία. Θα περάσω και θα τους κλέψω το μπαλάκι την ώρα που παίζουν και θα δούμε τις αντιδράσεις τους. Έχει φύγει μακριά, πόσο Θα φύγω πολύ μακριά. να σε χάσουν τα μάτια. Θα με χάσετε. Ξεκινάμε. Το πήρε. Το πήρε το μπαλάκι.